Hello, τι θέλετε να μάθετε? Τη μέρα μου την ξεκινάω με μια κούπα στο καφέ. Για ελάτε. Εκτός σετ, κάνω και ελαφρύ μακιγιάζ, καμία σχέση με την τηλεόραση. Συνήθως βάζω λίγο foundation, τοπικά, όπου χρειάζεται. Για ωραία ανάλαφρη βάση. Στο τέλειο foundation ψάχνω ενυδάτωση αρχικά και μετά θέλω να δεικνύει τη φυσική γυαλάδα του δέρματός μου. Γενικά θέλω να φαίνεται υγιές στο πρόσωπό μου. Γι' αυτό λατρεύω το foundation της Carolina Herrera, γιατί έχει όλα αυτά τα στοιχεία μαζί, και λάμψη και ενυδάτωση και ανάλαφρο αποτέλεσμα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και σας έχω και το καλύτερο tip για flawless αποτέλεσμα του foundation. Μικρές ποσότητες εφαρμόζουμε σιγά σιγά και χτίζουμε το μακιγιάζ βήμα-βήμα. Αρκετά έχουμε πει τώρα, πρέπει να πάω να ετοιμαστώ, λίγο gloss και πάω να ντυθώ. Έτοιμο και το κραγιόν. Τελευταίο βήμα πριν φύγω από το σπίτι, το αγαπημένο μου άρωμα. Bye!